για να μιλήσουμε για αυτό το θαύμα της μηχανικής από πολλούς, έτσι όπως έχει χαρακτηριστεί. Είναι ο πύργος της Ταϊπέη. Αλλάζοντας και λίγο κλίμα, μπορούμε και μιλάμε για αυτό το γεγονός με ευτυχή κατάληξη. Γιατί αν είχε γκρεμιστεί, αν είχε πιωστεί ζημιές ή βλάβες σοβαρές, θα μιλούσαμε πολύ διαφορετικά. Κοιτάξτε λοιπόν, αυτή εδώ η μπάλα είναι που το κρατάει, αν δεν κάνω λάθος, έτσι όπως μας έλεγε η αρχή στη διάκριά μας η Μαρία Φαρμακιώτη, δεν είναι στη βάση του κτηρίου, είναι πάνω-πάνω, είναι στην οροφή. Και τι κάνει? Αντισεισμική θωράκιση. Πώς γίνεται αυτό, θα μας το πούνε οι ειδικοί. Ποιος είναι μαζί μας? Θα πάμε να συναντήσουμε τον καθηγητή στο Πανεπιστήμιο Καλύφα και επισκέπτη καθηγητή στο Πανεπιστήμιο Σίδη του Λονδίνου, τον κύριο Γιαραλή. Κύριε Γιαραλή, καλή σας μέρα. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Τι κάνετε? Ψηλά κτίρια, ψηλά κτίρια βλέπουμε πίσω σας. Βρίσκομαι σε ένα ψηλό κτίριο, βρίσκομαι στον 45ο όροφο ενός κτηρίου που έχει είναι 90 ορόφων. Δεν έχει τέτοια μπάλα διότι έχει αεροδυναμικό σχεδιασμό. Α. Ωραία. Λοιπόν, τι είναι αυτή η μπάλα που βλέπουμε και καταφέρνει να μαζέψει ένα σεισμό 7,4 βαθμών? Κοιτάξτε, το συγκεκριμένο κτίριο είναι άνω των 500 ορόφων, 500 μέτρων. Είναι ουρανοξύστης, ο οποίος όταν ολοκληρώθηκε και για αρκετά χρόνια... Δηλαδή μισό χιλιόμετρο τώρα, έτσι. Κτίριο στον κόσμο. Ναι. Είναι μισό χιλιόμετρο ύψος, ακριβώς. Σε αυτά τα ύψη, αυτό το οποίο γίνεται κρίσιμο για την στατική ασφάλεια των κτιρίων είναι ο άνεμος, η ανεμοπίεση. Ναι. Δεν είναι ο σεισμός. Σοβαρά. Επομένως, αυτή η μπάλα η οποία βλέπουμε είναι ένα εκρεμές, λειτουργεί ως εκρεμές. Η συγκεκριμένη μπάλα έχει πάνω από 700 τόνους, ζυγίζει πάνω από 700 μετρικούς τόνους. Και είναι σχεδιασμένη, κρέμεται από τον τελευταίο ή τους τελευταίους ορόφους. Πάνω. Και είναι σχεδιασμένη ώστε, ακριβώς, στο πιο ψηλό σημείο του κτηρίου, διότι εκεί είναι που έχουμε τις μεγαλύτερες μετακινήσεις, όπως καταλαβαίνετε. Αυτά τα κτίρια είναι η ταλάντευση, η ταλάντωση εκεί, ακριβώς, στο υψηλότερο σημείο. Ακριβώς. Τι κάνει λοιπόν, τι καταφέρει να κάνει αυτή η μπάλα? Αυτή η μπάλα λοιπόν είναι σχεδιασμένη ώστε να κινείται προς την αντίθετη κατεύθυνση όταν όλο το κτίριο, ας πούμε, κινείται προς αριστερά, αυτή θα κινηθεί προς τα δεξιά και έτσι θα ισορροπήσει. Ταυτόχρονα όμως αυτή η μπάλα, μπορεί να φαίνεται λίγο σε αυτά τα βιντεάκια που δείχνετε, στηρίζεται σε αποσβεστήρες, μεγάλους αποσβεστήρες, αντίστοιχους με αυτούς που έχουν τα αμορτισέρ των αναρτήσεων στα αυτοκίνητά μας, οι οποίοι αποσβαίνουν την ενέργεια, την κινητική ενέργεια. Οπότε έτσι η ενέργεια της κίνησης, ας το πούμε έτσι, του κτηρίου τελικά φτάνει σε αυτούς τους αποσβεστήρες και μετατρέπεται σε θερμότητα. Υπάρχουν πολλά κτίρια στον κόσμο που έχουν... Οπότε λειτουργήσε και αντισεισμικά, αν καταλάβαμε καλά. Ακριβώς τώρα. Σε περίπτωση σεισμού, διότι φυσικά η Ταϊβάν είναι μεγάλη σεισμικότητας περιοχή, ναι, σε περίπτωση σεισμού αυτή η μπάλα θα ενεργοποιηθεί, όπως θα ενεργοποιηθεί και σε περίπτωση ισχυρών ανέμων, και θα κάνει τη δουλειά για την οποία έχει σχεδιαστεί. Δηλαδή να μειώσει τις ταλαντώσεις... Τις ταλαντώσεις, στα ψηλότερα. Το καταλάβαμε, μας το είπατε πολύ απλά, γιατί διαφορετικά εγώ δεν το καταλάβανα, με τη μηχανική δεν έχω καμία σχέση. Υπάρχουν πολλά κτίρια στον κόσμο που φέρουν αυτό το μηχανισμό? Είναι τις τελευταίες δεκαετίες, πότε την πρώτο είδαμε? Τα πρώτα κτίρια που έφεραν αντίστοιχες διατάξεις έχουν κατασκευαστεί στην Αμερική από την εποχή, από τη δεκαετία του 70. Πολλά ψηλά κτίρια έχουν στον κόσμο αντίστοιχες διατάξεις. Ναι. Αυτό που κάνει το συγκεκριμένο κτίριο έτσι ιδιαίτερο είναι η ιδέα, αν θέλετε, των αρχιτεκτώνων να κάνουν αυτή τη διάταξη εμφανή. Δηλαδή αυτή η διάταξη είναι επισκέψιμη. Σοβαρά. Μπορεί να πάει κάποιος να βγάλει φωτογραφίες, να βγάλει βίντεο. Και είναι ατραξιόν, ας το πούμε έτσι. Ενώ στα περισσότερα άλλα κτίρια είναι κρυμμένη. Να ρωτήσω κάτι. Πώς ανεβάζεις 700 τόνους μισό χιλιόμετρο ύψος? Ποιος γερανός το κάνει αυτό?
Νομίζω έχει πέσει η τηλεφωνική... Ένας γερανός. Τώρα που έπεσε η τηλεφωνική. Μπορώ να σας ακούσω από το αυτό. Ο τρόπος που ανεβαίνει ένα τέτοιο βάρος είναι με τον ίδιο τρόπο που φτάνουμε να κατασκευάσουμε σε αυτά τα ύψη τους τελευταίους ορόφους. Δηλαδή, συνήθως υπάρχουν γερανοί οι οποίοι στηρίζονται στο ίδιο το κτίριο και όπως σιγά σιγά πηγαίνει προς τα πάνω και ανεβαίνουν οι όροφοι, ανεβαίνει μαζί και αυτός ο γερανός, ο οποίος έχει τη δυνατότητα να ανεβάσει πολύ μεγάλο βάρος. Ο λόγος που το βλέπετε να έχει πολλές φέτες, ας το πούμε έτσι, είναι διότι αυτές οι φέτες ανέβηκαν σιγά σιγά. Δηλαδή δεν ανέβηκε κατευθείαν όλο αυτό το βάρος με τη μία. Να ρωτήσουμε το εξής. Αυτός ο μηχανισμός μπορεί να λειτουργήσει ή να τοποθετηθεί και σε κτίρια που δεν έχουν αυτό το ύψος, δηλαδή να είναι ένας μηχανισμός θωράκισης, αντισεισμικής θωράκισης και σε χαμηλότερου ύψους κτηριακή υποδομή? Κοιτάξτε, γίνεται πολλή έρευνα σε αυτό και μπορώ να πω ότι είμαι σε αυτούς που έτσι, την τελευταία 15 ετία έχουν κάνει αρκετή έρευνα πάνω σε αυτή την συγκεκριμένη διάταξη για αντισεισμικό καθαρά σχεδιασμό σε, όπως λέτε, χαμηλότερα κτίρια. Το μεγάλο ζήτημα που υπάρχει είναι ότι το βάρος το... βάρος αυτής της μπάλας, ας το πούμε έτσι, πρέπει να μεγαλώσει πάρα πολύ σε σχέση με το βάρος του ιδίου του κτιρίου, που το κάνει αυτό οικονομικά όχι πολύ πρόσφορο. Συνεπώς υπάρχουν χαμηλότερα κτίρια, 15-20 ορόφων, σε μεγάλη σεισμικότητα περιοχές. Υπάρχουν τέτοια κτίρια, ας πούμε, στη Χιλή, στο Σαντιάγκο, υπάρχουν στην Ιαπωνία, όπου έχουν τέτοιες διατάξεις καθαρά για σεισμό και όχι για άνεμο. Με τις τελευταίες τεχνολογίες και με ειδικές τεχνολογία πέραν των αποσβεστήρων, έχουμε πλέον τη δυνατότητα να μειώσουμε αυτό το βάρος σε σημείο που να γίνει οικονομικά επαρκές. Αλλά είναι κάτι το οποίο βρίσκεται ακόμη σε επίπεδο έρευνας και όχι πραγματικής κατασκευής. Θα πρέπει να περάσουν μερικά ακόμα χρόνια. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και εσείς κάπως έτσι ξεκινήσατε. Δείτε το επόμενό μας θέμα με τα παιδιά που βρίσκονται. Κάπως έτσι ξεκίνησε ο κύριος Γιαραλίτσος. Να τον ευχαριστούμε πάρα πολύ.